Πώς να κρυφτείς απ' τα παιδιά. Έτσι κι αλλιώς τα ξέρουν όλα. Κορίτσια, ποιο είναι το βραβείο για τις καλύτερες κινηματογραφικές ταινίες? Παρακαλώ. Το Νόμπερ. Ποιος είναι ο τίτλος της ταινίας που γυρίστηκε στην Κρήτη και πρωταγωνιστούσαν οι Βροντάκηδες και οι Φουρτουνάκηδες? Της αγάπης μαχαιριά. Μπα! Τι ήταν ο Κωνσταντίνος Παρθένης, γνωστός και διακεκριμένος μοντέλο. Σε ποια πόλη βρισκόταν ο ναός του Σολομώντα? Παρίσι. Την έχουμε την πρωτεύουσα της Κροατίας? Το Πεκίνο. Όχι, το Ζάγκρεπ είναι. Ξέρεις, σε παρακαλώ, να μου πεις τι δουλειά έκανε ο George Orwell? Τραγουδιστής. Πού βρίσκεται το στάδιο Μαρακανά? Το στάδιο Μαρακανά βρίσκεται... Μαράκας. Μαράκας. Μήπως εννοείς το Καράκας? Ναι, το Καράκας. Τι ήταν στην αρχαιότητα ο Κάλκας? Νόμισμα. Μάντης. Εντάξει. Ποιος ήταν πρωθυπουργός της Ελλάδας το 1950? Ήταν Παπανδρέου. ο Νικόλαος Πλαστήρας. Τι μαλακία είπα. Δεν πειράζει. Ο ποταμός Άραχθος διασχίζει την Ήπειρο ή τη Μακεδονία, αγαπητή? Άραχθος. Διασχίζει Τη Μακεδονία. την Ήπειρο. Σε ένα σπήλαιο. Οι σταλαγμίτες ή οι σταλακτίτες? Σταλαγμίτες. Σταλαγμίτες, ναι. Μόνο σου. Προσπαθήστε έτσι λίγο να είστε λίγο πιο χαλαροί. Όταν έχουμε υπερένταση, Ναι. ανεβαίνει η αδρεναλίνη ή η τεστοστερόνη? Κάθε ένα λίγο. Σωστά. Όταν ανεβαίνει η τεστοστερόνη, ξέρεις τι γίνεται? Τι μαλάκα. Τι μαλάκα.